Γεια σας, καλώς ήρθατε στο κανάλι μου. Σήμερα θα σας δείξω πώς να φτιάξετε μόνοι σας ένα επιτραπέζιο παιχνίδι που είναι πάρα πολύ γνωστό σε όλους, λέγεται Jenga. Εδώ είναι αφού έχει τελειώσει η κατασκευή. Στη συνέχεια θα σας δείξω όλα τα βήματα και ό,τι μπορείτε να κάνετε. Τα υλικά που θα χρειαστείτε είναι λίγα. Βασικά θα χρειαστείτε μία σανίδα οξύντο που δεν έχει μεγάλο κόστος. Αν δεν την έχετε κάπου πρόχειρη στο σπίτι σας, μπορείτε να χρησιμοποιήσετε μια τάβλα από ένα κρεβάτι που σας περισσεύει, αλλά συνήθως μπορείτε να τις βρείτε παντού. Αλλιώς, σαν κόστος, το συγκεκριμένο κομμάτι είναι περίπου στα 2 ευρώ, δεν είναι ακριβό. Τώρα θέλω να προσθέσω ότι έχω παρατηρήσει αρκετά βίντεο που γίνονται στο YouTube και παρουσιάζουν κατασκευές, αλλά συνήθως εκεί χρειάζονται πολλά εργαλεία που πολλοί από εμάς δεν τα έχουμε και κατευθείαν είναι δύσκολο ο άλλος να πραγματοποιήσει την κατασκευή. Γι' αυτό καλό είναι να έχετε μία σχέση καλή, φιλική, με έναν ξυλουργό. Είτε που μπορεί να έχετε συνεργαστεί στο παρελθόν, ή που μπορεί να βρίσκεται στη γειτονιά σας, στην πόλη σας, οπουδήποτε. Γι' αυτό κάποια στιγμή μέσα στο βίντεο θα κάνουμε μία επίσκεψη στο φιλικό ξυλουργό της γειτονιάς μας, έτσι όπως το λέω εγώ, που θα μας βοηθήσει στην κατασκευή μας. Καλό θα είναι να του εξηγήσετε τι ακριβώς θέλετε να κάνετε. Τα τουβλάκια που θα χρησιμοποιήσουμε πρέπει να είναι τετράγωνα, και όταν λέω τετράγωνα εννοώ σε αυτό το κομμάτι, και το πάχος της σανίδας προσδιορίζει και το πόσο, ας πούμε, χοντρά θα είναι τα τουβλάκια μας. Δηλαδή, ας πούμε, αυτή η σανίδα που έχω εγώ είναι στα 2,5 εκατοστά, άρα στα 2,5 επί 2,5 εκατοστά θα κόψετε τα ξυλαράκια που θέλετε σε πάχος. Τώρα στο μάκρος θα φροντίσετε, αυτό πάει ανάλογα με τη σανίδα που έχετε, έτσι. Στο πάχος θα φροντίσετε τα ξυλαράκια που θα κόψετε, όποιο σημείο και να το τοποθετείτε το ένα με το άλλο, να ταιριάζουν με την κάθε σειρά που ακολουθεί στον πύργο. Ελπίζω να είναι κατανοητό αυτό που σας λέω. Αλλιώς, αν δεν μπορείτε να το εξηγήσετε στο ξυλουργό, καλό θα είναι να πάρετε μια φωτογραφία και να του πείτε «Μάστορα, θέλω να φτιάξω αυτό». Του δίνετε τη φωτογραφία και ο άνθρωπος θα καταλάβει. Είναι τεχνίτες, είναι χρόνια στο επάγγελμα, οι περισσότεροι, και να ξέρετε ότι τις περισσότερες φορές δεν θα σας ζητήσουν και χρήματα. Εγώ για αυτή τη δουλειά, ας πούμε, δεν πρόσφερα χρήματα, αλλά δεν το δεχτήκανε. Ήταν μια πολύ ωραία ατμόσφαιρα, ωραίο και το ξυλουργείο. Συνεπώς, προχωράμε στην κατασκευή. Ήρθαμε στο φιλικό ξυλουργό της γειτονιάς μας για να μας κόψει τα ξύλα που θα χρειαστούμε για τις κατασκευές μας. Εδώ βλέπετε το αποτέλεσμα μετά την επίσκεψη που είχαμε στο φιλικό ξυλουργό της γειτονιάς μας. Τα τουβλάκια που μας έκοψε. Και στη συνέχεια θα περάσουμε στην επεξεργασία τους. Και την επεξεργασία για τα τουβλάκια θα χρειαστούμε ένα χοντρό γυαλόχαρτο και σε δεύτερο στάδιο ένα ψηλό. Αυτό είναι γιατί θέλουμε όλες οι επιφάνειες να είναι λίες και οι γωνίες να είναι μαλακές. Όταν οι επιφάνειες θα είναι λίες, τότε τα τουβλάκια θα μπορούν να κυλάνε εύκολα μεταξύ τους όταν θα θέλουμε να τα τραβήξουμε. Τώρα, άμα παρατηρήσετε, είναι πολύ δύσκολο
και θα βοηθήσει πάρα πολύ το τρίψιμο στη μετακίνησή τους όταν θα παίζουμε το παιχνίδι. Τρίβουμε μόνο τις επιφάνειες οι οποίες χρειάζονται τρίψιμο. Δεν χρειάζεται να τρίψετε όλες τις επιφάνειες όταν είναι λίες. Μόνο αυτές που χρειάζονται. Εδώ χρειαζόταν μόνο αυτή η επιφάνεια. Και μετά με το ψηλό γυαλόχαρτο τρίβετε την επιφάνεια άλλη μια φορά. Του δίνει ένα ωραίο φινίρισμα. Τώρα θα μπορείτε να καταλάβετε με το χέρι σας πότε είναι απαλό και ότι δεν χρειάζεται άλλο τρίψιμο. Χρησιμοποιούμε το χοντρό γυαλόχαρτο για να μαλακώσουμε τις γωνίες. Την ίδια διαδικασία την κάνουμε σε όλες τις γωνίες. Και φυσικά σε όλα τα τουβλάκια. Το τουβλάκι μας είναι έτοιμο. Βλέπετε πως έχουμε μαλακώσει οι γωνίες εδώ. Και δεν θέλει εκεί που είναι η δουλειά. Και εδώ βλέπετε πως ήταν πριν. Εδώ βλέπετε ολοκληρωμένη την κατασκευή. Περιμένω τις απόψεις σας. Θεωρώ ότι έγινε αρκετά όμορφο. Είναι μια μικρή σφραγίδουλα που βάζω εγώ στις κατασκευές μου όταν τις τελειώνω. Να έχετε καλό παιχνίδι με τους φίλους σας, παιδιά. Ευχαριστώ πολύ για την προβολή και τα λέμε στο κανάλι.